για ακόμη καλύτερες μέρες, παρέχοντας υψηλής ποιότητας υπηρεσίες και ασφάλεια στους επισκέπτες. Επιτρέψτε μου λοιπόν να διευθύνω και να συντονίσω αυτό το τετράωρο των ομιλιών, των συζητήσεων, των αποφάσεων και ευθύς αμέσως να δώσω στον πρόεδρό μας, τον Δίνο Γιακούμαρο, το λόγο για να ξεκινήσουμε με την ομιλία του. Δίνο, έχεις το λόγο. Καλύτερα όχι. Καλησπέρα και από μένα. Πρώτα, θα πω χρόνια πολλά σήμερα, είναι του Αγίου Νικουλάου, προστάτη όλων των θαλασσινών. Εμείς είμαστε θαλασσινοί. Να ευχαριστήσω, να καλωσορίσω τους εκλεκτούς προσκεκλημένους μας, τον εκπρόσωπο του Υπουργείου Ναυτιλίας, εκπρόσωπο του κυρίου Γκίκα, τον κύριο Κωνσταντίνο Αγάθο, τον πλοίαρχο Ζαΐμ Αναστάσιο, διευθυντή της Διεύθυνσης Λιμενικής Αστυνομίας. Κύριε Διευθυντά, σας ευχαριστώ για την τιμή που μας κάνατε να βρίσκεστε σήμερα εδώ κοντά μας και για τη μέχρι τώρα, αλλά ελπίζω και μελλοντική στήριξή σας στα θέματα του κλάδου. Επίσης, καλωσορίζω τον αγαπητό φίλο και συμπαραστάτη του συνδέσμου, τον πρόεδρο του Safe Water Sports, τον κύριο Πασκαλάκη, πάντα μαζί μας. Ελπίζω να συνεχίσουμε για πολλά χρόνια μαζί, αγαπητέ πρόεδρε. Τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας, κύριο Κουσαθανά Ελευθέριο. Τον πρόεδρο των προπονητών θαλασσίου σκι Σωτήρη Κύπριο. Ο Αντώνης Αραχοβίτης δεν είναι εδώ, τι βλέπω ακόμα. Εδώ είναι. Τον κύριο Αντώνη Αραχοβίτη, Διευθυντή Σχολής Προπονητών Θαλασσίου Σκι της Γενικής Γραμματείας. Δεν είμαι συνηθισμένος να βγάζω λόγους. Παρά τα αυτά, είμαστε αναγκασμένοι καμιά φορά, μας το αναγκάζει ο θεσμικός μας ρόλος. Πρώτα όμως απ' όλο, πρέπει να καλωσορίσω όλους εσάς. Εσάς που βρίσκεστε σήμερα ξανά εδώ και μας δίνατε δύναμη να συνεχίσουμε. Είναι ένα ταξίδι 11 χρόνων. Άλλοτε με φουρτουνιασμένη θάλασσα και άλλοτε με ήσυχη. Με μια ευχή για το μέλλον, για πιο ήρεμα νερά. Μιλώντας με τους δικούς μας όρους, θα έλεγα, ακόμα και με τις κακές καιρικές συνθήκες που επικρατούν τελευταία στη χώρα μας και η συγκοινωνία ήταν δύσκολη, το κατάστρωμα σήμερα είναι σχεδόν γεμάτο. Τόσο γεμάτο με κάνει πραγματικά χαρούμενο και αν δεν είναι στη φύση μου, με κάνει να αναπολώ και να θυμάμαι εκείνα τα πρώτα τηλεφωνήματα που έβαλαν τα θεμέλια για αυτό που βλέπουμε σήμερα όλοι εδώ. Θυμάμαι εκείνη τη μικρή ομάδα εκμισθωτών που συζητούσαν και οραματιζόταν αυτό που σήμερα βλέπουμε να συμβαίνει. Όλοι ενωμένοι σε μια μεγάλη αίθουσα με ένα κοινό σκοπό. Κάτι που φάνταζε αδύνατο. Εδώ λοιπόν σήμερα βλέποντας κανείς την σημερινή εικόνα θα μπορούσε να πει ότι τίποτα δεν είναι αδύνατο. Φτάνει να το πιστέψεις. Όλα αυτά τα έχουμε καταφέρει μέχρι σήμερα, που έχουμε καταφέρει μέχρι σήμερα, μας δίνουν δύναμη να συνεχίσουμε την προσπάθεια. Παίρνουμε αυτή τη δύναμη από εσάς που μας εμπιστεύεστε και μας ακολουθείτε σε αυτή την προσπάθειά μας. Πριν μερικά χρόνια, κανείς δεν γνώριζε την ύπαρξή μας σαν επάγγελμα. Σήμερα όλοι μαζί έχουμε φτάσει κατά κοινή εκτίμηση σε ένα καλό σημείο. Έχουμε αποκαταστήσει με σκληρή δουλειά και πειθό, αλλά προπάντων με αξιοπιστία και πλήρη και ειλικρινή συνεργασία με τους αναγκαίους φορείς. Η συνεργασία αυτή, επιτρέψτε μου να θριαμβολογήσω, έχει φτάσει σε τέτοιο επίπεδο
που σχεδόν σε όλες τις περιπτώσεις οι προτάσεις μας για θέματα που σχετίζονται με το νομοθετικό πλαίσιο το οποίο μας διέπει και αφορούν την καθημερινότητα του εκμισθωτή να λαμβάνονται σοβαρά υπόψη και συχνά να υιοθετούνται κατά ένα μεγάλο βαθμό. Αυτό δείχνει πως η αρχική ιδέα και σκέψη για τον λόγο ίδρυσης αυτού του συνδέσμου έχει κατά ένα μεγάλο βαθμό επιτευχθεί. Η σκέψη, όπως όλοι γνωρίζετε, ήταν: εμείς έχουμε την εμπειρία στο επάγγελμα αυτό, μιας και το ασκούμε, ζούμε με τον κίνδυνο καθημερινά. Μαθαίνουμε συνεχώς. Ίσως θα ήταν σωστό και δίκαιο να έχουμε κι εμείς ένα λόγο, έστω γνωμοδοτικά στην νομοθεσία που μας αφορά άμεσα. Αυτό, από ό,τι καταλαβαίνετε, δεν είναι δυνατόν να είναι νομοθετικά κατοχυρωμένο. Και δεν γίνεται να είναι ο μόνος τρόπος ήταν μέσω του συνδέσμου. Να δημιουργηθεί, να χτιστεί μια σχέση εμπιστοσύνης με τους φορείς, έτσι ώστε να μας δοθεί αυτή η δυνατότητα. Σήμερα λοιπόν είμαστε σε θέση να πούμε πως η δυναμική ύπαρξη του συνδέσμου το έχει καταφέρει κατά ένα μεγάλο ποσοστό. Μπορώ λοιπόν από τη θέση αυτή να σας διαβεβαιώσω ότι προς το παρόν υπάρχει μία άριστη συνεργασία με όλους τους φορείς που έχουν άμεση σχέση με το επάγγελμά μας. Ένα μικρό παράδειγμα είναι ότι ο σύνδεσμος επίσημα λαμβάνει μέρος σε όλες τις επιτροπές αναγνώρισης όλων των καινοφανών μέσων αναψυχής. Είναι και αυτό μια αναγνώριση και επιτυχία του συνδέσμου Οι παρατηρήσεις μας λαμβάνονται σοβαρά υπόψη για τον τρόπο λειτουργίας αυτών των μέσων και περισσότερα φαίνεται να δίνουν περισσότερο προσοχή στις παρατηρήσεις αυτές που έχουν σχέση με την ασφάλεια. Υπάρχει η αίσθηση πως θεωρούμεθα αξιόπιστοι συνομιλητές και ιδιαίτερα για θέματα ασφάλειας. Αυτό δηλαδή που φωνάζαμε όλα αυτά τα χρόνια φαίνεται να έχει γίνει πιστευτό και να υιοθετούνται όλες οι προτάσεις μας. Πάντα λέγαμε, πρώτον, δεν μπορεί κανείς άλλος να έχει την εμπειρία που έχουμε εμείς. Δεύτερον και κυριότερο, η ασφάλεια για εμάς, εκτός από το σεβασμό που πρέπει να έχει ο καθένας από εμάς για την ανθρώπινη ζωή, είναι η ζωή μας, είναι η οικογένειά μας, είναι η δουλειά μας. Εγώ λοιπόν βλέπω εδώ μια αναγνώριση του συνδέσμου μας που σε ένα μεγάλο βαθμό ήταν και το ζητούμενο. Είναι πολύ σημαντικό για εμάς να μας βλέπουν δηλαδή οι φορείς με αυτόν τον τρόπο και όχι να νομίζουν και να θεωρούν ότι θυσιάσουμε τα πάντα μόνο για οικονομικούς λόγους. Χαίρομαι λοιπόν που σήμερα από αυτή τη θέση, αλλά και σαν μέλος εκείνης της μικρής ομάδας εκμισθωτών, 11 χρόνια πριν, σήμερα ο σύνδεσμός μας απολαμβάνει μιας τέτοιας αναγνώρισης από την πολιτεία. Από όλο αυτό φαίνεται να έχει και μια καλή επιρροή και όλο αυτό φαίνεται να έχει και μια καλή επιρροή στην εγγραφή καινούριων μελών. Υπάρχει πραγματικά μια ανωδική τάση εγγραφής καινούριων μελών το τελευταίο χρόνο. Φέτος εγγράφηκαν περίπου πάνω από 20 άτομα. Αλλά θέλω να τελειώσω με τις τριαμβολογίες. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να αναφερθώ επιγραμματικά στα κύρια θέματα που απασχόλησαν τον σύνδεσμο το χρόνο αυτό. Και λέω επιγραμματικά γιατί θα ακολουθούσουν ομιλίες για αυτά τα θέματα με περισσότερες λεπτομέρειες στη συνέχεια. Και φέτος οι συναντήσεις στα Υπουργεία αρκετές και ορισμένες από αυτές εντός της θερινής περίοδου. Αρκετές ώρες τηλεδιάσκεψης είτε σαν διοικητικό είτε με άλλους φορείς. Τα αποτελέσματα, επιτρέψτε μου να πω, ικανοποιητικά. Εδώ θα κάνω μια παρένθεση και θα αναφερθώ
στη δυναμική συμμετοχή των νέων μελών του Διοικητικού μας Συμβουλίου σε όλη αυτή τη διαδικασία. Η δυναμική και η αξιόλογη συμμετοχή των νέων ανθρώπων που βρίσκονται εδώ πάνω σήμερα, του Διοικητικού μας, δίνει μια ελπίδα στους πιο παλιούς ότι ο σύνδεσμος έχει λαμπρή συνέχεια. Αλλά πώς θα μπορούσα να μην αναφερθώ και στην άψογη δουλειά του γραφείου μας. Πραγματικά, επειδή συμμετέχω στα κοινά και σε άλλους θεσμούς, επιτρέψτε μου να πω ότι δεν υπάρχουν πολλοί σύνδεσμοι που διαθέτουν ένα γραφείο σαν αυτό το δικό μας. Πάντα παρόν για να δώσει οποιαδήποτε νομικής φύσης ή καθημερινότητας απάντηση σε όποιο πρόβλημα έχει κάποιος από εμάς. Τα κύρια θέματα που μας απασχόλησαν φέτος στο σύνδεσμο ήταν δύο. Πρώτον, η φορολόγηση πλοίων. Δεύτερο, ο υπάλληλος έλξης. Θα αναφερθώ μόνο λίγο για το καθένα από αυτά, γιατί όπως βλέπετε και στο πρόγραμμά μας υπάρχουν ομιλητές που θα αναφερθούν και θα τα αναπτύξουν πιο συγκεκριμένα. Όπως είπα και προηγουμένως, επιτρέψτε μου λοιπόν, όσον αφορά το πρώτο, παρουσιάστηκε ξαφνικά, φορολόγηση πλοίων δηλαδή, αλλά ευτυχώς το αντιλήφθηκε το άγρυπνο μάτι του φύλακα άγγελου του συνδέσμου μας, του τεχνικού μας συμβούλου. Δράσαμε το γρηγορότερο δυνατόν. Κανονίσαμε συναντήσεις. Έγινε ένα σκληρό παζάρι. Και πιστεύω φτάσαμε σε ένα καλό για όλους μας αποτέλεσμα. Οι συντελεστές που πήραμε είναι αυτοί που υπάρχουν στο νομοσχέδιο, το οποίο ήταν σε διαβούλευση μέχρι χτες, αν δεν κάνω λάθος, από το Υπουργείο. Εύχομαι και ελπίζω να είναι και η τελική, που πιστεύω ότι θα είναι η τελική. Μην ξεχνάτε για την παρουσία μας εχθές, πιστεύω πολλοί από εσάς να το είδατε στα μίδια, σαν εκπρόσωποι του συνδέσμου στη Βουλή, όσον αφορά το θέμα αυτό. Κανείς άλλος, εκτός από το σύνδεσμο το δικό μας, που έχει πρόβλημα με τη φορολόγηση πλοίων, δεν ήταν εκεί. Μόνο εμείς. Όλες αυτές οι συναντήσεις μας, στο Υπουργείο Οικονομικών, άρα και Ανάπτυξης, για εξοικονόμηση χρόνου και χρήματος, συνδυάστηκαν με παράλληλες συναντήσεις στο Υπουργείο Ναυτιλίας. Εκεί, επιτρέψτε μου να πω στους εκπροσώπους του Υπουργείου ότι λιμνάζουν για 2 χρόνια τώρα, ίσως και περισσότερο, ορισμένα προβλήματα του κλάδου, για τα οποία έχει συμφωνηθεί η λύση, έχει βρεθεί η λύση, αλλά φαίνεται να κολλάμε κάπου στο δρόμο προς υπογραφή. Δυστυχώς, έχουμε λάβει πολλές υποσχέσεις. Ακόμα και σε συνάντησή μας με τον ίδιο Υπουργό και με πρόσχημα τη γενική μας συνέλευση, στο σημερινό δηλαδή, ότι θα πρέπει να έχουμε κάποιες απαντήσεις. Πάλι υποσχέσεις πήραμε. Λυπάμαι που το λέω. Δυστυχώς βρισκόμαστε ακόμα στην αναμονή. Το δεύτερο θέμα που μας ασχόλησε είναι αυτό του οδηγού έλξης. Μετά από αρκετές ζυμώσεις, πιστεύω ότι βρισκόμαστε σε καλό δρόμο επιτέλους. Υπάρχει μια καλή συνεργασία με την Ομοσπονδία Σκι και όλοι ευελπιστούμε σε ένα καλό αποτέλεσμα. Μέσα από αυτή τη συνεργασία πιστεύουμε δηλαδή ότι τελικά θα βρεθεί μια λύση στο διαχρονικό πρόβλημα του συνδέσμου και στη δυσκολία που είχαμε πάντα να βρούμε οδηγούς έλξης. Η συνεργασία λίγο πολύ ήδη υπάρχει και είναι το κομμάτι που αφορά την πρακτική εκπαίδευση των συμμετεχόντων. Εκεί είμαστε εμείς. Είναι λογικό, θα έλεγα, σε ένα τέτοιο εγχείρημα που γίνεται για εμάς, να μείνουμε απλοί παρατηρητές. Ελπίζω σύντομα να βρεθεί μια λύση και να προχωρήσουμε σε αυτή το συντομότερο δυνατόν. Εγώ είμαι έτοιμος, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, για ό,τι μου ζητηθεί. Κύριε Αχοβίτη, παρόν, το Πρόεδρο, ναι. Περισσότερες πληροφορίες για το θέμα θα μας δώσουν με τις ομιλίες τους ο Αντιπρόεδρος μας, αλλά και ο κύριος Κουσαθανάς. Θα ήθελα ακόμα να αναφερθώ αυτό το βήμα και με αυτή την ιδιότητα του Προέδρου σε κάτι άλλο που και εγώ συμφωνώ με αυτά που ακούγονται. Μίλησα παραπάνω για την καλή και σωστή συνεργασία που έχουμε αποκτήσει όλα αυτά τα χρόνια με τους αρμόδιους φορείς.
Θα μου πείτε, μάλλον θα με ρωτήσετε, τι θέλει να μας πεις πρόεδρε τώρα, δηλαδή, ότι όλα έγιναν σωστά. Εντάξει, όχι. Αλλά αφού γκράζομαι, ακούω, όχι μόνο από τα μέλη του διοικητικού, αλλά και από πολλούς από εσάς. Θα ήθελα πολλές φορές με τον αυτορμητισμό που με χαρακτηρίζει να πάρω αποφάσεις πιο δραστικές. Ξέρω όμως ότι οι αποφάσεις που πρέπει να πάρουμε πολλές φορές πρέπει να βασίζονται πιο πολύ έχοντας βάση τη θεσμική μας ιδιότητα και όχι αυτό που πραγματικά αισθανόμαστε εκείνη τη στιγμή. Πρέπει να ζυγίζουμε τις αποφάσεις αυτές, ειδικά όταν πρόκειται να έχουν αντίκτυπο σε πολλούς από εμάς. Εγώ προσπάθησα πάντα να σκέφτομαι θεσμικά και γι' αυτό υπήρξε πάντα μια πιο ήπια διεκδίκηση σε πολλά θέματα. Τι θέλω να πω. Σε ορισμένα προβλήματα που ταλαντεύουν σήμερα το σύνδεσμο ακούγονται φωνές και από το διοικητικό ότι θα έπρεπε να υπάρχει μια πιο σκληρή γραμμή διαπραγμάτευσης και πολιτικής. Να ξέρετε πόσο συμφωνώ. Παραδείγματος χάρη, στην επιβολή προστίμων. Ναι, θα έπρεπε να αντιδράσουμε πιο δυναμικά. Μόνο με τη σκέψη ότι η πολιτεία έχει υιοθετήσει την ιδέα και πιστεύει σε αυτή ότι η βάναυση τιμωρία είναι ο δρόμος για μια καλή σχέση και ο μόνος τρόπος να συνετιστούν ορισμένοι από εμάς. Πιστεύω ότι ήταν ένας σοβαρός λόγος για τον οποίο έπρεπε να αντιδράσουμε πιο δυναμικά, γιατί μας προσβάλλει σαν ανθρώπους. Φυσικά έχουν γίνει όλα όσα έπρεπε να γίνουν για το θέμα αυτό και έχουμε καταλήξει σε μια συμφωνία με το Υπουργείο για την μείωση των προστίμων. Αλλά ο τρόπος σκέψης, θα μπορούσα να πω, μας προσβάλλει σαν επαγγελματίες. Και αυτό από μόνο του θα ήταν λόγος όχι για μια τόσο ήπια αντιπαράθεση. Ή το άλλο που προέκυψε τελευταία. Να χρειαζόμαστε ξαφνικά ψυχίατρο για να προφητευτούμε βεγγαλικά, τη στιγμή που πραγματικά δεν τα χρειαζόμαστε καν. Και όταν σε γειτονικές χώρες τις οποίες παρακολουθώ τα δρόμενα όσον αφορά το επάγγελμα, πολλοί δήμοι παραχωρούν στους εκμισθωτές τα σωστικά μέσα, όπως τζέτσκι ή σωστικά σκάφη για την καλύτερη εξυπηρέτηση των πελατών τους. Ή πώς μπορέσαμε να δεχτούμε τα υλικά που έχει σήμερα το φαρμακείο μας, να είναι μέρος του φαρμακείου μας, αφού δεν έχουμε τις γνώσεις που χρειάζονται για να τα χρησιμοποιήσουμε. Αυτά μόνο ένας γιατρός μπορεί να τα χρησιμοποιήσει. Ναι, έχουν δίκιο αυτοί που φωνάζουν. Θα έπρεπε η αντίδρασή μας σε πολλά ζητήματα να ήταν πιο έντονη σαν σύνδεσμος. Υπάρχουν και άλλοι τομείς που δεν πράξαμε αρκετά και οι φωνές που ακούγονται έχουν δίκιο. Έπρεπε και πρέπει ο σύνδεσμος να δει το θέμα των κοινοτικών επιχορηγήσεων. Το θέμα επιδοτήσεις καυσίμων πρέπει να μπει στην ατζέντα μας. Συμφωνώ λοιπόν ότι σε πολλές περιπτώσεις δεν ήμασταν αρκετά διεκδικητικοί. Όμως το μέγεθος μιας διεκδίκησης περνά μέσα από τη δυναμική του επαγγέλματος. Θα πρέπει να πείσεις ότι αξίζεις αυτά τα προνόμια για να σε δεχτεί το κράτος. Θα πρέπει λοιπόν να τους δώσουμε να καταλάβουν επιτέλους και όχι μόνο ότι έχουν τεράστια οικονομικά ωφέλη από το επάγγελμα αυτό, παραδείγματος χάρη ΦΠΑ, ενίκεια παραλία, προσλήψεις χιλιάδων εργαζομένων, συνήθως νεαρής ηλικίας, αλλά και ότι το επάγγελμά μας προσδίδει και μια τεράστια δυναμική στο κομμάτι αυτού του είδους εναλλακτικού τουρισμού και εν συνεχεία στο τουριστικό προϊόν της χώρας. Και φυσικά, αφού καταφέρουμε αυτό, θα διεκδικήσουμε και αυτά που δικαιώματα. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς για την εμπιστοσύνη που μας δείχνετε παρά τα όποια λάθη μας όλα αυτά τα χρόνια. Και να στείλω ένα μήνυμα ενότητας σε αυτούς που παρακολουθούν εξ αποστάσεως, γιατί ακόμα υπάρχουν αυτοί. Αλλά δεν έχουν πρόβλημα, το λέω καθαρά, να γεύονται τους καρπούς των κόπων μας.
να έρθουν να εγγραφούν στο σύνδεσμο. Θέλω να στείλω ένα μήνυμα σε αυτούς. Οι αντιπαραθέσεις και οι διαφορετικές γνώμες πάντα θα υπάρχουν. Μέσα από τις υγιείς διαφωνίες έχουν επιτευχθεί σπουδαία πράγματα. Ελάτε μαζί μας. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Είναι μονόδρομος. Μέσα από αυτή την αίθουσα, για αυτούς που παρευρίσκονται εδώ σήμερα, ας δώσουμε ένα ένασμα όλοι μαζί για μια συνέχεια με περισσότερους αγώνες και πιο επιθετική διεκδίκηση για τον κλάδο και τα παιδιά που αποφάσισαν να ακολουθήσουν αυτό το επάγγελμα. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά τους αγαπητούς και εκλεκτούς καλεσμένους μας για την παρουσία τους και την στήριξή τους. Θα πρέπει όλοι μαζί, ενωμένοι, να κάνουμε ένα όραμα που άρχισε δειλά-δειλά 11 χρόνια πριν, ακόμα μεγαλύτερο. Πάμε δυνατά, χέρι-χέρι, όλοι μαζί. Ευχαριστώ πολύ. Κατά προτεραιότητα και από την πολιτική ηγεσία έχουμε τον απεσταλμένο του κυρίου Υπουργού Ναυτιλίας, του κυρίου Στέφανου Γκίκα, Κώστα Αγκάθο, μας στέλνει ένα μήνυμα. Και Κώστα μου. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Χρόνια πολλά στον Νίκο και στην Νικολέτα. Αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, Πρόεδρε, ο Υπουργός Ναυτιλίας δυστυχώς δεν μπόρεσε να παρελθεί σήμερα λόγω υποχρέωσης. Μέρους σας μας τα φέρω ότι είναι δίπλα στο σύνδεσμο και στα προβλήματα που απασχολούν γενικότερα τον κλάδο, να βοηθήσει προς πάσα κατεύθυνση. Στήριξε και θα στηρίζει στη συνέχεια τα προβλήματά σας, θα προσπαθήσει να λύσει όσο δυνατόν περισσότερα και γρηγορότερα τα θέματα που ασχολούν εσάς. Εύχομαι σε όλους καλές γιορτές και καλή χρονιά να έχετε. Γεια σας. Το λόγο δεν είμαι στη στρατηγική ηγεσία και τον εκπρόσωπο του Υπουργείου Ναυτιλίας, τον κύριο Ζαΐμι Αναστάσιο, πλοίαρχο. Ζαΐμι Αναστάσιο, είναι ο νέος διευθυντής της Διεύθυνσης Ελληνικής Αστυνομίας. Βεβαίως, το ανέφερα, εκπρόσωπος αρχηγού. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Πλοίαρχος Ζαΐμις, Διευθυντής της Ελληνικής Αστυνομίας, εκπρόσωπος σήμερα για τον κύριο Αρχηγό, ο οποίος λόγω λυμμένων υποχρεώσεων δεν κατάφερε να παρευρεθεί στις εργασίες σας. Καταρχήν να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο του Συνδέσμου για την πρόσκληση. Χαίρομαι ιδιαίτερα, είναι μεγάλη χαρά και τιμή που παρευρίσκομαι σήμερα εδώ στη γενική σας συνέλευση, στο Σύνδεσμο Μισθωτών Θαλασσιών Μέσων Αναψυχής, με τον οποίο σύνδεσμο έχουμε μια άριστη συνεργασία. Όλα αυτά τα χρόνια, κάθε φορά που τροποποιούμε την κείμενη νομοθεσία, τον Γενικό Κανονισμό Λιμένα υπαρίθμε 20, λαμβάνουμε πολύ σοβαρά υπόψη τις εισηγήσεις σας, πολλές εκ των οποίων γίνονται δεκτές. Εκκρεμεί το προσεχές διάστημα άλλη μια τροποποίηση του εν λόγω κανονισμού που αφορά διάφορα θέματα, όπως τα πρόστιμα, όπως τις παιδικές χαρές που εκτίθεται να παραμένουν και κατά τη διάρκεια της νύχτας στον χώρο εγκατάστασης. Από πλευράς διεύθυνσης θεωρώ ότι είναι αρκετά λογικό αυτό το αίτημα και το βλέπουμε θετικά. Ένα άλλο θέμα είναι θέμα πιστοποίησης χειριστών έλξης θαλασσιών μέσων αναψυχής, πιστοποίησης. Και αυτό είναι προς θετική κατεύθυνση. Βέβαια, πολλές φορές αυτά τα θέματα είναι λίγο χρονοβόρα ως προς την υλοποίηση τους και δεν αρκεί η εισήγηση της διεύθυνσης, καθότι περνάει από διάφορα κλιμάκια, από όλα τα κλιμάκια της στρατιωτικής ηγεσίας και της πολιτικής. Δυστυχώς χρειάζεται υπομονή σε κάποιες περιπτώσεις για να ολοκληρωθεί κάθε φορά μια αλλαγή της κειμένης νομοθεσίας.
Όπως και να έχει, να ευχαριστήσω και πάλι για την πρόσκληση και να ευχηθώ ότι καλύτερες συνεργασίες της σημερινής Γενικής σας Συνέλευσης. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Λοιπόν, η ασφάλεια στον κλάδο μας είναι ένα υπέρτατο αγαθό, το οποίο οφείλουμε να το ενισχύουμε και να το προστατεύουμε. Για τον σκοπό αυτό και από το 2015 υπάρχουμε συνειδητοί και συνεργάτες με τη ΜΚΟ Save Waterfoods. Βάσει και του συμφώνου συνεργασία μας έχουμε καταφέρει και θα συνεχίσουμε να έχουμε μηδαμινά ατυχήματα στον κλάδο μας. Έχουμε τη χαρά, όπως κάθε χρόνο, να βρίσκεται μαζί μας ο αγαπητός πρόεδρος της ΜΚΟ Save Waterfoods, ο αγαπητός κύριο Παναγιώτης Πασχαλάκης. Και Πασχαλάκη έχει το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για τη δημιουργική πρόσκληση να είμαι σήμερα στη Γενική σας Συνέλευση του Συνδέσμου, όπως και κάθε χρόνο, όπως και τα τελευταία χρόνια, και με βάση το μνημόνιο συνεργασίας που έχουμε υπογράψει, αλλά και γενικότερα νομίζω όλη αυτή την περίοδο που ο οργανισμός είναι ενεργός από το 2015. Συνεργαζόμαστε σε διάφορα θέματα που ο στόχος είναι ο δικός μας αλλά και δικός σας, το να ενισχύσουμε την ασφάλεια και να πετύχουμε ακριβώς αυτό το στόχο των μηδενικών ατυχημάτων, το οποίο είναι νομίζω πάρα πολύ σημαντικό και για τον κλάδο σας αλλά και γενικότερα για την ασφάλεια στη θάλασσα και στο υδάτινο περιβάλλον. Την περσινή χρονιά ήταν μια χρονιά που όντως ο στόχος αυτός επιτεύχθη, καθώς δεν είχαμε κάνει κάποιο θανάσιμο ατύχημα και στο 2024, αν δεν κάνω λάθος, και στο 2025. Το 2024 είναι σίγουρο, γιατί υπάρχει και δημοσιευμένη και η μελέτη του Παρατηρητηρίου Ατυχημάτων. Δεν υπήρξε θανάσιμο ατύχημα σε εκμιστώμενα. Νομίζω όμως και το 2025 η έκθεση αυτή, αν δεν κάνω λάθος, θα βγει στις αρχές του 2026, οπότε τότε θα είμαστε και πιο σίγουροι που θα έχουν συγκεντρωθεί όλα τα στοιχεία και θα γίνει η επεξεργασία τους. Η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία 4-5 χρόνια υπάρχει μια σημαντική μείωση των ατυχημάτων σε σχέση με την περίοδο 17-21 που το παρατηρητήριο λειτουργεί, και αυτό είναι νομίζω μια πολύ μεγάλη και σημαντική επίτευξη του στόχου σας που κι εσείς έχετε θέσει, και πολύ μεγάλη επίτευξη νομίζω και του στόχου που έχουμε από κοινού θέσει στη συνεργασία μας. Νομίζω οι περισσότεροι με γνωρίζετε τον οργανισμό και τη συνεργασία που έχει υπάρξει σε πάρα πολλά θέματα από την πρώτη στιγμή, και σε κανονιστικά και σε θεσμικά. Υπάρχουν θέματα που αυτή τη στιγμή πάλι απασχολούν τον κλάδο σας και σχετίζονται με την ασφάλεια και γενικότερα με το πώς το επάγγελμα αυτό θα λειτουργεί ακόμα πιο ποιοτικά από ό,τι σήμερα, καθότι αυτός είναι ο στόχος γενικότερα στην επιχειρηματικότητα γενικά σε κάθε κλάδο. Νομίζω ότι, όπως ξέρετε, εμείς στηρίζουμε και τις δράσεις πιστοποίησης και γενικότερα αναβάθμισης των παρεχόμενων υπηρεσιών και μέσω του προτύπου και μέσω κάθε άλλου τρόπου που μπορεί να υπάρχει. Και ένας κλάδος σημαντικός για την βελτίωση της ποιότητας των υπηρεσιών είναι και οι επαγγελματίες, δηλαδή και οι χειριστές των σκαφών έλξης που αναφέρατε προηγουμένως σαν θέμα. Ξέρετε πολύ καλά ότι εμείς στηρίζουμε όλα τα χρόνια διαχρονικά την Ομοσπονδία και το έργο το οποίο κάνει και το υψηλά στάνταρ που έχουν τεθεί αρχικά από την νομοθεσία για τους ποιοι είναι σε θέση να χειριστούν τα σκάφη έλξης όπως είναι σήμερα. Στηρίζουμε και την προσπάθεια την οποία γίνεται τώρα έτσι ώστε να υπάρχει ένα πιο προσαρμοσμένο δίπλωμα, πτυχίο, εκπαιδευτικό πρόγραμμα για τους ανθρώπους αυτούς που θα είναι πιο κοντά σε αυτό το οποίο πραγματικά γίνεται το καλοκαίρι στην αναψυχή, και αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, καθώς το θαλάσσιο σκι δεν είναι μόνο θαλάσσιο σκι, υπάρχουν και τα ελκόμενα, υπάρχουν και τα λεξίδωτα, πράγματα που δεν υπήρχαν ίσως πριν από 15-20 χρόνια ή τουλάχιστον όχι σε τέτοια έκταση όπως είναι σήμερα. Γι' αυτό συνεργαζόμαστε και με την Ομοσπονδία και με την Ένωση Προπονητών. Νομίζω ακριβώς ο στόχος είναι και με τη βοήθεια φυσικά του Υπουργείου να γίνει μια πραγματική αλλαγή στο κομμάτι αυτό, και εσείς να μπορείτε να βρείτε εύκολα εργαζόμενους για να καλύψετε τις ανάγκες σας, καθότι τα τελευταία χρόνια, όπως παρατηρούμε και από την εφαρμογή, ο αριθμός των επιχειρήσεων έχει αυξηθεί σημαντικά σε όλη την Ελλάδα. Αυτό δείχνει ότι και σαν κλάδος προφανώς πηγαίνετε καλά, αλλά και οι ανάγκες σε εργατικό δυναμικό είναι αυξημένες. Και νομίζω όμως θα βελτιώσει και γενικότερα και την ασφάλεια, γιατί ένα στοχευμένο εκπαιδευτικό πρόγραμμα που απαντάει ακριβώς σε αυτά που σήμερα είναι οι απαιτήσεις και των θαλασσίων σπορ και γενικότερα της έλξης, θα είναι πολύ πιο σημαντικό για να βελτιώσει την ποιότητα των υπηρεσιών και να πετύχουμε τα μηδενικά ατυχήματα.
Σας εύχομαι μια επιτυχία στην σημερινή Γενική σας Συνέλευση και στο πρόγραμμα του συνεδρίου σας. Ευχαριστώ πολύ και θα συνεχίσουμε να συνεργαζόμαστε για να πετύχουμε το κοινό μας σκοπό. Ευχαριστώ πολύ. Πριν παρουσιάσουμε στο κεντρικό θέμα της συνάντησης, της πρώτης ενότητας, θα θέλω να σας πω τα εξής, να σας αναφέρω τα εξής. Λοιπόν, ύστερα από πολλά χρόνια, ένα διαχρονικό αίτημα, πρότασή μας, η οποία συνίσταται στη δημιουργία του κατάλληλου νομοθετικού πλαισίου με σκοπό τη θέσπιση ενός διπλώματος χειριστού σκαφών έλξης θαλασσίων μέσω αναψυχής, αρχίζει να αποκτά σάρκα και οστά. Η εισήγηση και η πρότασή μας προς την πολιτεία είναι να βρεθεί ο κατάλληλος φορέας μέσω του οποίου θα παρέχεται η κατάλληλη εκπαίδευση για αυτό το δίπλωμα. Στο πλαίσιο αυτό, η Ελληνική Ομοσπονδία Θαλασσίου Σκι μας κοινοποίησε ένα κανονιστικό πλαίσιο μέσω του οποίου θα αναλάβει την εκπαίδευση και τη χορήγηση αυτού του διπλώματος. Η ενέργεια αυτή κινείται προς τη σωστή κατεύθυνση δεδομένου και της άποψής μας ότι η Ομοσπονδία έχει τις απαιτούμενες τεχνικές γνώσεις για να το υλοποιήσει. Εκτιμούμε λοιπόν ότι η αρχή έχει γίνει και οι αρμόδιοι φορείς Υπουργείου Ναυτιλίας θα υλοποιήσει αυτή την προσπάθεια, ούτως ώστε σε σύντομο χρονικό διάστημα να κατοχυρωθεί νομοθετικά και να παράξει ένομα αποτελέσματα. Επισημαίνουμε ότι υπάρχει απαιτούμενη για την υπογραφή ενός μνημονίου συνεργασίας μεταξύ του Συνδέσμου και της Ομοσπονδίας, έτσι ώστε να συνδέσουμε τις γνώσεις με την αγορά εργασίας και να παρέχεται η κατάλληλη εκπαίδευση και πρακτική που θα εξασφαλίσει κατάλληλα εκπαιδευόμενους χειριστές με επαγγελματική επάρκεια. Το λόγο έχει ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Θαλασσίου Σκι, ο κύριος Λευτέρης Κωνσταθανάς. Καλημέρα σας, αγαπητά μέλη του Συλλόγου, εκπρόσωποι φορέων, φίλοι του κλάδου. Ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση. Κυρίες και κύριοι, με μεγάλη χαρά βρίσκομαι σήμερα εδώ στη Γενική Συνέλευση του Συλλόγου σας, σε έναν χώρο που συμβολίζει την αγάπη μας για τη θάλασσα και την προοπτική ανάπτυξη θαλασσίων μέσων αναψυχής με γνώμονα την ασφάλεια και την εκπαίδευση. Η παρουσία όλων σας εδώ δείχνει ότι μοιραζόμαστε το ίδιο όραμα, να αναβαθμίσουμε τον κλάδο και να καταστήσουμε ισχυρό πυλώνα της ελληνικής οικονομίας και του τουρισμού. Θα μιλήσουμε για την πρόοδο της νέας σχολής χειριστών ταχυπλώων έλξης από την Ελληνική Ομοσπονδία Θαλασσίου Σκι και για την ανάγκη ενός ενιαίου πλαισίου εκπαίδευσης και για τη δέσμευσή μας στην ασφάλεια, την ποιότητα και την αξιοκρατία. Η σοβαρή εκπαίδευση είναι το κλειδί ώστε ο κλάδος να αποκτήσει μια νέα αναβαθμισμένη εικόνα. Έτσι θα πάψουν να μας αντιμετωπίζουν με προκαταλήψεις ή επιφυλάξεις και θα αναγνωριζόμαστε ως επαγγελματίες που υπηρετούν με υπευθυνότητα την ασφάλεια, την ποιότητα και τον τουρισμό. Η σοβαρή και πιστοποιημένη εκπαίδευση αποτελεί τη βάση κάθε επαγγελματικού κλάδου. Στη θαλάσσια αναψυχή, όπου η ασφάλεια και η ποιότητα των υπηρεσιών είναι αδιαπραγμάτευτες, η εκπαίδευση δεν είναι απλώς προϋπόθεση, είναι το θεμέλιο της αξιοπιστίας μας. Οφείλουμε να δημιουργήσουμε ένα πρόγραμμα που θα διασφαλίζει υψηλά στάνταρ, ώστε κάθε επαγγελματίας να είναι άρτια καταρτισμένος και κάθε εμπλεκόμενος να αισθάνεται εμπιστοσύνη και ασφάλεια. Η θαλάσσια αναψυχή δεν είναι απλώς ψυχαγωγία, είναι πολιτισμός, είναι τουρισμός, είναι οικονομία. Πρέπει να αντιμετωπίζεται με την ίδια σοβαρότητα που αρμόζει σε κάθε στρατηγικό τομέα. Οι σχολές προπονητών της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού για όλα τα αθλήματα ξεκίνησαν το 1984. Έτσι, την ίδια χρονιά ιδρύθηκε και η πρώτη σχολή προπονητών θαλασσίου σκι, η οποία λειτουργήσε στις εγκαταστάσεις του Αγίου Κοσμά, τις αντίστοιχες εγκαταστάσεις που έχουμε σήμερα στο Αγρίνιο. Συμμετείχαν 48 άτομα. Η διάρκεια των μαθημάτων ήταν 25 μέρες με πολύ εντατικό πρόγραμμα θεωρητικής και πρακτικής εκπαίδευσης σχεδόν όλη την ημέρα. Για την εισαγωγή στη σχολή απαιτούταν πρακτική εξέταση στο στίβο του σλάλομ.
Από το 1984 μέχρι και το 1999 λειτουργήσαν σχεδόν κάθε χρόνο με σημαντική συμμετοχή και υψηλό επίπεδο διδασκαλίας. Οι διδάσκοντες ήταν ομοσπονδιακοί προπονητές της Ομοσπονδίας μας, πανεπιστημιακοί καθηγητές, γιατροί και άλλες ειδικότητες. Την εποχή εκείνη δεν υπήρχαν πολλά νέα αγωνίσματα και ελκυόμενα παιχνίδια, όπως κουλούρες, μπανάνες, fly fish, wakeboard, wake surf. Η εκπαίδευση επικεντρώνονταν κυρίως στο θαλάσσιο σκι και γινόντουσαν και μαθήματα για το αλεξίπτωτο, περισσότερο θεωρητικά, και κάποιες σχολές γίνανε και πρακτικά μαθήματα. Μετά το 1999 σταμάτησαν για μεγάλο διάστημα, γεγονός που δημιούργησε πολύ μεγάλο πρόβλημα στον κλάδο. Το 2007 και 2008 οργανώθηκε ξανά σχολή προπονητών και διεξήχθη στο Ναυτικό Όμιλο Βουλιαγμένης, αλλά στη συνέχεια δεν ιδρύθηκαν άλλες σχολές, διότι άλλαξε η Γενική Γραμματεία το πλαίσιο λειτουργίας και τις προϋποθέσεις συμμετοχής. Η νέα προϋπόθεση ήταν η συμμετοχή μόνο αθλητών για το κάθε άθλημα στις σχολές προπονητών της Γενικής Γραμματείας. Και αυτό ισχύει και σήμερα. Αυτό περιόρισε σημαντικά τον αριθμό των ενδιαφερομένων, καθώς οι περισσότεροι προέρχονταν από το χώρο της αναψυχής. Η έλλειψη σχολών δημιούργησε πρόβλημα στις επιχειρήσεις θαλασσίων μέσω αναψυχής, οι οποίες δεν έβρισκαν καταρτισμένο προσωπικό. Δυστυχώς εμφανίστηκαν ιδιωτικές λύσεις χαμηλού επίπεδου, ακόμη και κλιμάκια από το εξωτερικό, μοίραζαν πτυχία μέσα σε μια εβδομάδα και σε άτομα που δεν γνώριζαν καν να κολυμπούν. Η πρακτική αυτή υποβάθμισε το κύρος του κλάδου και δημιούργησε σοβαρούς κινδύνους για την ασφάλεια. Δεν αξίζει να μείνουμε σε αυτή τη μαύρη περίοδο, αλλά πρέπει να αναγνωρίσουμε τους κινδύνους που προκύπτουν από την ελλειπή εκπαίδευση και τα μη έγκαιρα πτυχία. Από το 2021 η Ομοσπονδία κατάφερε να πείσει τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού να επιτρέψει κατ' εξαίρεση τη συμμετοχή αθλητών στις σχολές προπονητών γάμα κατηγορίας για το θαλάσσιο σκι. Σε κανένα άλλο άθλημα δεν επιτρέπεται αυτό, μόνο για το θαλάσσιο σκι. Η απόφαση αυτή έδωσε νέα πνοή στον κλάδο, καθώς άνοιξε δρόμο σε πολίτες που αγαπούν το άθλημα και θέλουν να δραστηριοποιηθούν επαγγελματικά. Η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, με σεβασμό, κατανόηση, στήριξε πραγματικά τον χώρο και τον τουρισμό, κρατώντας ζωντανή την εκπαίδευση και την ανάπτυξη των θαλασσίων σπόρων. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε δημόσια ότι η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού και η Ελληνική Ομοσπονδία Θαλασσίου Σκι είναι οι φορείς που κράτησαν ενεργό τον χώρο των θαλασσίων μέσων αναψυχής όλα αυτά τα χρόνια. Γι' αυτό θεωρώ απαράδεκτο να ακούγονται λόγια που διαβάλλουν τους δύο αυτούς θεσμούς ή να στηρίζονται εγχείρηματα που επιχειρούν να υποκαταστήσουν τις σχολές προπονητών της Ελληνικής Ομοσπονδίας Θαλασσίου Σκι με νέες σχολές από αναρμόδιους, ανειδίκευτους ιδιώτες, παύλα επιχειρηματίες, ανά κάθε περιοχή της Ελλάδος. Η ιστορία δείχνει καθαρά ποιοι φορείς στήριξαν τον κλάδο με συνέπεια και σοβαρότητα. Η Ομοσπονδία είναι ο μοναδικός φορέας που μπορεί να διατηρεί ενιαίο πρόγραμμα σπουδών σχεδιασμένο πάντα από ακαδημαϊκούς και επιστήμονες του είδους. Ενιαίο πρόγραμμα εξετάσεων με αξιοκρατία και διαφάνεια. Την ισότητα και το ενιαίο επίπεδο γνώσης των χειριστών έλξης. Μόνο έτσι διασφαλίζεται η ποιότητα, η ασφάλεια και η αξιοπιστία των πτυχίων. Φανταστείτε να προχώραγε το εγχείρημα και να υπήρχε δυνατότητα να μοιράζονταν πτυχία έλξης σε κάθε γωνιά της Ελλάδος. Εγώ μπορώ να φανταστώ το μέλλον σας και το μέλλον μας. Κάποιοι άλλοι ίσως σκέφτονται ότι θα είχαμε άπειρα και φτηνά εργατικά χέρια και με ένα τηλέφωνο στο δάσκαλο της γειτονιάς να εξασφαλίζαμε 2-3 παιδιά για το καλοκαίρι να βγάλουμε τη σεζόν. Η ανάγκη της αγοράς για ένα νέο πρόγραμμα σπουδών προσαρμοσμένο στις πραγματικές απαιτήσεις του κλάδου με λιγότερη θεωρητική επιβάρυνση αλλά πάντα σε ενιαίο επιστημονικά τεκμηριωμένο πλαίσιο εκπαίδευσης μας οδήγησε στη δημιουργία της νέας σχολής χειριστών έλξης υπό την υποπτία πάντα της Ελληνικής Ομοσπονδίας Θαλασσίου Σκι.
Οι χειριστές έλξης δεν είναι προπονητές. Ωστόσο, χρειάζονται εξειδικευμένη εκπαίδευση που ανταποκρίνεται ακριβώς στις ανάγκες του τουρισμού και της θαλάσσιας αναψυχής. Για το σκοπό αυτό, συνεργαστήκαμε με ακαδημαϊκούς, με προπονητές πολυετούς εμπειρίας, με μέλη του Συλλόγου Προπονητών, καθώς και με αξιόλογα μέλη του συνδέσμου σας, όπως ο Φίλιππος Σαριανός, ο Στέφανος Κουφίδης και ο επί του σημείου πάντα Μιχάλης Βλάχος. Μαζί διαμορφώσαμε ένα πρόγραμμα που ανταποκρίνεται στις πραγματικές ανάγκες της αγοράς και του τουρισμού. Το πρόγραμμα σπουδών έχει ήδη εγκριθεί από το Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας και αναμένει την επίσημη έγκριση από το Υπουργείο Ναυτιλίας. Πρόκειται για ένα πρόγραμμα με περισσότερες ώρες πρακτικής άσκησης σε ελκυόμενα μέσα αναψυχής, πνευστά, θαλάσσιο σκι, wakeboard, wakesurf και αλεξίπτωτο, καθώς και θεωρητικά μαθήματα, ειδικά προσαρμοσμένα στον κλάδο. Περιλαμβάνει ακόμη μάθημα για τους κανόνες συμπεριφοράς, καθώς και για κανόνες σεξουαλικής συμπεριφοράς και προσέγγισης των ασκουμένων, παύλα πελατών, παιδιών, διότι η ανάπτυξη του κλάδου και η θεσμική του αναγνώριση απαιτούν καθημερινά να αποδεικνύουμε με πράξεις της γνώσης, τον επαγγελματισμό και το σεβασμό μας. Το σύνολο των ωρών της νέας σχολής είναι 190 ώρες μαθημάτων, μαζί με τις 40 ώρες που θα γίνονται πρακτικά μαθήματα στις σχολές, στις δικές σας σχολές, στις δικές σας επιχειρήσεις. Οπότε θα μπορεί να ολοκληρωθεί ο κύκλος των μαθημάτων σε μια επιχείρηση του κλάδου, όπου θα μοιραστείτε εσείς την εμπειρία σας με τους νέους φοιτητές και τους νέους μελλοντικούς επαγγελματίες και θα κάνουν πρακτική σε πραγματικές συνθήκες εργασίας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Επίσης, τα θεωρητικά μαθήματα θα είναι 60 ώρες και τα πρακτικά μαθήματα θα είναι 90 ώρες. Τα θεωρητικά μαθήματα, το 30% θα γίνεται με ασύμμετρη διδασκαλία διαδικτυακά και τα υπόλοιπα θα γίνονται διαζώσεις. Το πρόγραμμα είναι δομημένο με ισορροπία θεωρητικών και πρακτικών μαθημάτων με στόχο την ασφάλεια όλων των εμπλεκομένων, την προστασία των ασκουμένων και την ασφάλεια στη θάλασσα, την ασφάλεια των επιχειρήσεων. Θα προσλάβετε προσωπικό, πρέπει να είμαστε ασφαλείς να μην γίνει ατύχημα. Την ισότητα και την αξιοκρατία στην εκπαίδευση, τη διαφάνεια στην αξιολόγηση και στις εξετάσεις. Η ύπαρξη της νέας σχολής θαλασσίων μέσων αναψυχής υπό την Ελληνική Ομοσπονδία εγγυάται ότι η εκπαίδευση θα παραμείνει σοβαρή, ενιαία, θεσμικά κατοχυρωμένη, προστατεύοντας το κύρος του κλάδου και την ασφάλεια όλων. Επιτρέψτε μου σε αυτό το σημείο να μοιραστώ λίγα λόγια για τη δική μου πορεία στο χώρο. Από το 1975, μέσα από οικογενειακή επιχείρηση, βρέθηκα στον κόσμο των θαλασσίων μέσων αναψυχής. Η εποχή εκείνη ήταν θαλάσσια ποδήλατα, κανό, windsurf. Παράλληλα, το 1975-1976, λίγα χιλιόμετρα πιο κάτω σε μια άλλη παραλία, σαν ξενοδοχείο, είχαμε και μια σχολή σκι. Δίπλα ήταν ο Τάσος και ο Λυπητεράκος. Μιλάω για πολλά χρόνια πίσω. Ο Λυπητεράκος, συγγνώμη, Ελευθέρης, βουλιαγμένη. Βουλιαγμένη, ναι. Για βουλιαγμένη μιλάω και μαύρο λιθάρι. Το 1991 ίδρυσα τη δική μου σχολή σκι στη Χαλκίδα, εφόσον είχα αποκτήσει το δίπλωμα τρίτης κατηγορίας από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Από το 1977 μέχρι και σήμερα είμαι ενεργός αθλητής στο τρίαθλο, στο θαλάσσιο σκι. Είμαι απόφοιτος ΤΕΦΑ, με ειδικότητα στο θαλάσσιο σκι και προπονητής Α κατηγορίας. Από τον Οκτώβριο του 2024 έχω την τιμή να υπηρετώ ως πρόεδρος στην Ελληνική Ομοσπονδία Θαλασσίου Σκι με στόχο την ανάπτυξη του αθλήματος, την εξωστρέφεια της Ομοσπονδίας, τη διοργάνωση μεγάλων αγώνων και την τακτοποίηση χρόνιων παθογενειών και εκκρεμωτήτων που θέλουν τρόπο και όχι να προβάλλεις προσωπικά συμφέροντα και ανταμοιβές για να επιληθούν. Το πρόβλημα που υπάρχει στον κλάδο μας
των εκμισθωτών είναι κάτι που από καιρό έχω εντοπίσει και προσπαθώ να το επικοινωνήσω με τους αρμόδιους προϊστάμενους φορείς. Ίσως το κακό που παραλίγο να γίνει είναι και αυτό που ενεργοποίησε την όλη κατάσταση και φτάσαμε στο σημείο να είμαστε σχεδόν έτοιμοι να πάρουμε το πράσινο φως από το Υπουργείο Ναυτιλίας και να γίνει το νέο πτυχίο ισοδύναμο με το Γ επίπεδο της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού και το Α κατηγορίας των ΤΕΦΑ. Η κινητοποίηση υπήρξε ιδιαίτερη δυναμική με πλήθος συναντήσεων να πραγματοποιούνται. Αρχικά υπήρξε επαφή με τον οργανισμό Safe Water Sports και σε συνεργασία οι δύο φορείς εργαστήκαμε εντατικά επικοινωνώντας με όλους τους αρμόδιους υπουργούς και γενικούς γραμματείς. Στο πλαίσιο αυτό απευθυνθήκαμε στο Υπουργείο Επικρατείας, το Υπουργείο Αθλητισμού, Υπουργείο Τουρισμού, καθώς και στο Υπουργείο Ναυτιλίας, από το οποίο αναμένουμε την αποδοχή των νέων πτυχίων. Η επίσημη έγκριση από το Υπουργείο Ναυτιλίας θα εξασφαλίσει ισοτιμία, διαφάνεια και υψηλά πρότυπα ασφάλειας, καθώς ανοίξει και την αγορά εργασίας. Στόχος μας είναι να δώσουμε στους νέους απόφοιτους τη δυνατότητα να εργαστούν σε επιχειρήσεις σας, να αποκτήσουν πιστοποιημένη εμπειρία και να εξελιχθούν ως υπεύθυνοι πόστου ή επιχειρηματίες του κλάδου. Οραματιζόμαστε ένα κλάδο που θα στέκεται ισότιμα δίπλα σε άλλους επαγγελματικούς τομείς, με κύρος, με επαγγελματισμό, με διεθνή αναγνώριση. Ένα κλάδο που θα προσελκύει νέους ανθρώπους, θα δημιουργεί θέσεις εργασίας και θα συμβάλλει ουσιαστικά στην ανάπτυξη της χώρας. Η θάλασσα είναι το φυσικό μας πλεονέκτημα, ας το αξιοποιήσουμε με σοβαρότητα και υπευθυνότητα. Ο δρόμος δεν είναι εύκολος, αλλά η δέσμευσή μας παραμένει ακλόνητη, ασφάλεια, ποιότητα, διαφάνεια και αξιοκρατία. Με τη συστηματική και σοβαρή εκπαίδευση, ο κλάδος αποκτήσει σταδιακά μια νέα αναβαθμισμένη εικόνα. Έτσι θα πάψουν να μας αντιμετωπίζουν με προκαταλήψεις ή επιφυλάξεις και θα αναγνωριζόμαστε ως επαγγελματίες που υπηρετούν την υπευθυνότητα, την ασφάλεια, την ποιότητα και τον τουρισμό. Ευχαριστώ θερμά για την εμπιστοσύνη και τη στήριξη. Ήταν πολύ σπουδαία και σημαντικά αυτά που μας είπε ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Θαλασσίου Σκι. Αυτά που είπε μόλις τώρα ο Λευτέρης, θα τα δούμε λίγο παραστατικά για να τα συγκρατήσετε από τον αντιπρόεδρο του Συνδέσμου, τον κύριο Κουφίδη. Στέφανο. Καλησπέρα και από εμένα. Καλησπέρα και από εμένα. Να καλωσορίσω για ακόμα μια φορά στην 11η αυτή Γενική Συνέλευση όλα τα μέλη μας, τα οποία όλα αυτά τα χρόνια ακολουθούν, όλα αυτά τα χρόνια υποστηρίζουν την προσπάθεια αυτή, υποστηρίζουν την προσπάθεια μιας ομάδας ανθρώπων και οικονομικά και με την υποστήριξή τους σε κάθε επίπεδο, για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε και να φτάσουμε εδώ πέρα στην 11η Γενική Συνέλευση. Να ευχαριστήσω και μας τιμά ιδιαίτερα τους προσκεκλημένους μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Δίνει αξία, είναι πολύ τιμητικό για εμάς να βρίσκεστε εδώ. Είναι πραγματικά για τα μέλη μας και για εμάς μια ανταμοιβή όλης αυτής της προσπάθειας και της επικοινωνίας και της συνεργασίας που έχουμε σε διαφορετικά επίπεδα, να βρισκόμαστε εδώ κατά πρόσωπο και να μπορούμε να μιλάμε και να επικοινωνούμε τα προβλήματά μας, να επικοινωνούμε όλα αυτά τα οποία ίσως να μην τα βλέπετε ως πρώτη φάση, αλλά μέσω του Πανελληνίου να ερχόμαστε και να σας τα παρουσιάζουμε στο εκάστοτε γραφείο, προσπαθώντας να βρούμε λύσεις. Είχα ετοιμάσει ένα πρόλογο, ήταν να μιλήσω για το νέο δίπλωμα, που θεωρώ είναι μια μεγάλη επιτυχία και μεγάλο έπρεπε να γίνει, υπήρχε ένα κενό. Ο πρόλογος με κάλυψε απόλυτα ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας, ο κ. Βουσαθανάς, και τον ευχαριστώ. Έχω ετοιμάσει κάποια slides, τα οποία νομίζω θα δώσουν μια καλύτερη κατανόηση στα άρθρα. Σίγουρα θα είναι πιο περιστατωμένα όσον αφορά
την παρουσίαση. Δώστε μου λιγάκι εδώ πέρα. Για να δείτε αυτό. Για να μπορέσουν να το... Τα άρθρα λοιπόν αυτά εδώ θα μπορέσουμε να δούμε και οπτικά τι θα παρέχει το νέο δίπλωμα. Πιστεύω και εγώ ότι υπήρχε ένα μεγάλο κοινό. Μέχρι το 1999, μέχρι το 1999 υπήρχε το τρίτης, υπήρχε και το τετάρτης. Το τρίτης πάντα ήταν και ακόμα ισχύει, γίνεται των προπονητών. Κάποιος ο οποίος τελείωνε τη σχολή Γάμα ήταν προπονητής θαλασσίου σκι, αλλά υπήρχε ένα κενό το οποίο κάλυπτε το Δέλτα μέχρι το 1999, μετά δρανοποιήθηκε ο κύριος Γιώργος Αραχοβίτης, χρόνια μέντορας, δάσκαλος, νομίζω όλοι μας έχουμε περάσει από το σκάφος όταν δίναμε τα διπλώματα τότε, έχει αδρανοποιηθεί, δεν έχει συνεχίσει, οπότε με μεγάλη χαρά αυτό το κενό το βλέπω να έρχεται και να συμπληρώνεται θεσμικά με την Ομοσπονδία Θαλασσίου Σκι, τι καλύτερο, έτσι ώστε να μπορέσουμε να βγάλουμε, να αναπτύξουμε κι άλλο τον κλάδο μας σε τέτοιο επίπεδο που πλέον να έρθει εκεί που το θέλουμε όλοι μας. Εμείς που είμαστε εδώ πέρα μέσα, το αγαπάμε αυτό που κάνουμε, γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα μέσα. Είναι μια μικρή ομάδα, θα έλεγα, μια μικρή ομάδα σε όλη την Ελλάδα, η οποία τραβάει το κάρο, έτσι, τραβάει τις δυσκολίες και επενδύει πάνω σε αυτό. Οπότε με αυτό το δίπλωμα συμπληρώνεται το κενό, το τετάρτης τότε και τώρα το έλξης, χειριστού έλξης, το οποίο θα δώσει τη δυνατότητα σε ανθρώπους που δεν μπορούσαν να πάρουν του προπονητή, γιατί για παράδειγμα ήταν απόφοιτοι γυμνασίου, δεν μπορούσαν να δουλέψουν ως έλξης, ως το επάγγελμα. Αυτό λοιπόν έρχεται να το συμπληρώσει. Έχουμε λοιπόν ένα νέο κανονισμό, ο οποίος θα σας τον παρουσιάσω. Εντάξει, εδώ. Λοιπόν, τι είναι η σχολή? Η σχολή θα ιδρύεται από την Ελληνική Ομοσπονδία Θαλασσίου Σκι και θα λειτουργεί με αυστηρές προϋποθέσεις στην εκπαίδευση και πιστοποίηση οδηγών έλξης θαλασσίου μεσοναυσιχής. Πώς αναβαθμίζεται ο κλάδος μας? Επίσημα, οργανωμένα, θεσμικά. Εκπαίδευση από εξειδικευμένους, πιστοποιημένους εκπαιδευτές. Έχει το know-how, το γάμα τρίτης, η Ομοσπονδία, έχει τις εγκαταστάσεις, έχει τους εκπαιδευτές, ακαδημαϊκοί, ξέρουν τι πρέπει να προσέξουν και να το περάσουν στους εκπαιδευόμενους. Η εποχή πριν το 1999, όπως είπα και πριν, ήταν το Δέλτα, το οποίο με μια πιο ελαφριά εκπαίδευση μπορούσε κάποιος να κάνει έλξη. Μπορούσε να έχει τη δυνατότητα να εργαστεί ως οδηγός με το δίπλωμα αυτό στην έλξη για θαλάσσιο σκι, του επέτρεπε έτσι να αποκτήσει το δικαίωμα έλξης, του επέτρεπε οι εξετάσεις, ήταν σχετικά εύκολη διαδικασία και δεν απαιτούσε πτυχίο ΤΕΦΑ. Η μεταρρύθμιση από το 1999 και μετά. Έτσι, έχουμε την κατάργηση που δεν είναι κατάργηση, είναι τελικά αδρανοποίηση από το ΔΕΛΤΑ. Έχουμε ένα σύστημα το οποίο ήταν αυστηρά προπονητικό, έτσι, και είχαν μείνει οι βαθμίδες Γ, κατηγορίας Β και Α. Ο νόμος καθόριζε το επάγγελμα του προπονητή, μπορούσε να ασκηθεί έτσι όσο πληρώνει συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Απαιτείται αναγγελία της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, εγγραφή στο ηλεκτρονικό μητρό προπονητών, απολυτήριο λυκείου και ολοκλήρωση τουλάχιστον 360 ωρών εκπαίδευσης και σύμφωνα με το πρόγραμμα που περιγράφεται στο ΦΕΚ. Για αυτόν τον λόγο επιδιώκουμε την αναπροσαρμογή του κανονισμού και της ύλης, ώστε η εκπαίδευση να ανταποκρίνεται ουσιαστικά και επαγγελματικά σε επαγγελματικά προσόντα που ο κλάδος μας απαιτεί, αυτό που είπα, αυτό που έλειπε. Οι τρεις βαθμίδες που υπήρχαν μέχρι τώρα ήταν το Γ, Β, Α και η αναβάθμιση μετά που θα μπορούσε να πάει στο Α. Το μεγάλο κενό, ένα επάγγελμα χωρίς τίτλο,
Αυτή η αυστηρή δομή άφησε για πολλά χρόνια ένα σημαντικό κενό στον χώρο. Το επάγγελμα της έλξης παρέμεινε χωρίς ένα εξειδικευμένο πρακτικό προσιτό δίπλωμα για όσους δεν ήταν προπονητές του ΙΧΙΟ του ΤΕΦΑ. Η αγορά εργασίας είχε ανάγκη από ικανούς χειριστές, αλλά το νομικό πλαίσιο δεν τους κάλυπτε. Υπήρχε το κενό αυτό που είπα πριν. Το νέο δίπλωμα. Καλύπτοντας το κενό, έρχεται να καλύψει το μακροχρόνιο κενό που παρουσιάζεται στο νέο δίπλωμα έλξης που δημιουργήθηκε ειδικά για τις πραγματικές ανάγκες του κλάδου. Εξειδικευμένο, εστιάζει αποκλειστικά στην ασφαλή και σωστή έλξη αθλητών με σαφές περιεχόμενο και πρακτική εφαρμογή. Πρακτικό, δίνει έμφαση στις δεξιότητες χειρισμού του σκάφους και διαχείριση πραγματικών συνθηκών στο νερό. Προσιτό, ανοίγει το χώρο για όσους θέλουν να αποκτήσουν την επαγγελματική αποκατάσταση στον χώρο, χωρίς να απαιτείται το δίπλωμα προπονητή γάμα επίπεδου ή πτυχίο ανώτατης σχολής από ΤΕΦΑ. Φορέας ίδρυση και σκοπών, φορέας Ελληνική Ομοσπονδία Θαλασσίου Σκι, αντικείμενο σχολές οδηγών έλξης ελκυστών για επιχειρήσεις θαλασσίου σκι, θαλασσίου μεσοναυσιχής. Έδρα στην Αθήνα, η εκπαίδευση, ο σκοπός, η εκπαίδευση και χορήγηση διπλώματος οδηγού έλξης και χώρος λειτουργίας, τα υφιστάμενα της Ομοσπονδίας στο Αγρίνιο και σε όλα το κέντρο της Λίμνη του Αγρινίου, τα οποία είναι ήδη στημένα και έτοιμα να αναλάβουν αυτό το δίπλωμα και να το φέρουν εις πέρας στο καλύτερο βαθμό του. Η διοίκηση της σχολής. Η διοίκηση, πρόεδρος, έτσι, επιτελείται 5 μέλη, πρόεδρος από την Ελληνική Ομοσπονδία Θαλασσίου Σκι, μέλος Τεχνικής Επιτροπής της Ομοσπονδίας, εκπρόσωπος της Ελληνικής Ομοσπονδίας, εκπρόσωπος Πανελληνίου Συνδέσμου, θα έχουμε ένα εκπρόσωπο εκεί. Η Επιτροπή θα εκπροσωπείται από ένα μέλος του Πανελληνίου και εκπρόσωπος των προπονητών θαλασσίου σκι. Έχω βάλει από κάτω μια υποσημείωση που είναι αυτό το πράγμα ακριβώς που είπα παραπάνω, ότι χαιρόμαστε πάρα πολύ. Έχουμε την εμπειρία στα θαλάσσια μέσα αναψυχής και είμαστε πολύ χαρούμενοι που θα είμαστε σε αυτή την επιτροπή, στην οποία ποιος άλλος έχει τη μεγαλύτερη εμπειρία, αν όχι εμείς, που δουλεύουμε όλα αυτά τα χρόνια. Στελέχωση και αρμοδιότητες, διευθυντής της σχολής, ακαδημαϊκός ή προπονητής φυσιολογίας, οργανώνει το πρόγραμμα στις εξετάσεις, τεχνικός διευθυντής, προπονητής με 5ετή εμπειρία. Η διοίκηση η Επιτροπή Διοίκησης εκρίνει προϋπολογισμούς και υπογράφει τα διπλώματα. Μια σύγκριση, ένας πίνακας σύγκριση για τη διαφορά του νέου διπλώματος με το γάμα. Είναι διπλάσιες οι ώρες, 150 για τον οδηγό έλξης, 300 για τον προπονητή, 40 και 50 ανάλογα η πρακτική άσκηση και συνολική διάρκεια από 190 και 350 ώρες. Το δίπλωμα του προπονητή και του οδηγού έλξης διαχωρίζεται. Αυτός που θα πάρει το δίπλωμα του προπονητή θα έχει ένα χαρτί στα χέρια του, το οποίο θα μπορεί να δουλέψει σε σωματεία, θα είναι προπονητής. Είναι πολύ πιο δύσκολη, πιο λίγο επίμονη και θα αξίζει. Θα έχει στα χέρια του ένα χαρτί το οποίο θα αξίζει. Θα λέγεται σαν προπονητής, αυτός που θέλει να πάει προπονητής. Αυτός ο οποίος θέλει να εργαστεί και σε κάτι πιο ελαφρύ, κάτι το οποίο θα μπορεί και θα έχει κάποια δικαιώματα που δεν θα είχε όσον αφορά το γάμα, εκεί θα πάει στους χειριστές. Αυτό ο διαχωρισμός δεν υπήρχε μέχρι τώρα. Πρακτική εκπαίδευση, 90 ώρες ειδίκευσης, εξάσκηση σε slalom wakeboard, οδήγηση σε σκάφους, τεχνικές έλξης σκιέρ, νευστών. Έτσι, όλοι μας ξέρουμε, είναι απλό το τράβηγμα, αλλά όλα έχουν τη δυσκολία τους, όλα έχουν τα σημεία τα οποία πρέπει κάποιος να τα διδάξει για να ελαχιστοποιηθούν τα ατυχήματα. Δεν θέλουμε ατυχήματα. Μαζί με το Safe Watersports μέχρι τώρα έχουμε δουλέψει απίστευτα και φυσικά αυτό που επιθυμούμε είναι ατυχήματα 0. Είναι σίγουρα το πρώτο πράγμα που επιθυμούμε και εμείς. Έτσι. Επαγγελματικά δικαιώματα. Ο κάτοχος του διπλώματος μπορεί να εργαστεί ως μισθωτός, οδηγός χειριστής έλξης, στις σχολές θαλασσίου σκι, επιχειρήσεις του ΜΟΑ, μπορεί να έλκει σκι, αλεξίπτωτο, νευστά, όλα τα θαλάσσια σπορ τα οποία διαθέτουμε. Περιορισμοί. Αυτός ο οποίος θα πάρει το δίπλωμα δεν θα μπορεί να ανοίξει τη δική του σχολή άμεσα.
αυτός που θα πάρει το δίπλωμα με την εκπαίδευση θα πρέπει να αποκτήσει εμπειρία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει εμπειρία. Οπότε θα πρέπει να έχει αποδεδειγμένα 3 έως 5, 4 ίσως έτη, διπλάσια από ό,τι είναι του γάμα, αποδεδειγμένης εργασίας σε μια πιστοποιημένη σχολή θαλασσίων μέσων αναψυχής, η οποία θα παρουσιάζει και εφόσον το επιθυμεί, μετά τα 4 έτη θα έχει το δικαίωμα, θα έχει τη δυνατότητα να ανοίξει τη δική του σχολή. Με αυτόν τον τρόπο και οι φυστάμενες σχολές αποκτούν ένα ακόμα στάδιο στο να έχουμε ανθρώπους οι οποίοι θα έχουν βγει πιο εύκολα, θα έχουμε ανθρώπους στη δουλειά μας, στην εργασία, και όταν κάποιος επιθυμεί μετά από 4 χρόνια εντελώς δικαιωματικά θα μπορεί να αναλαμβάνει την ευθύνη να κάνει τη δική του σχολή και να προχωρήσει μόνος του. Προϋποθέσεις: γενικά προσόντα, ηλικία πάνω των 18, απολυτήριο γυμνασίου. Μέχρι τώρα ήταν πάρα πολλοί οι οποίοι δεν είχαν απολυτήριο λυκείου. Αυτοί αποκλειόντουσαν. Δεν μπορούσαν να έχουν τη δική τους σχολή θαλασσίων μέσων αναψυχής. Έτσι. Τώρα θα το έχουν. Λευκό ποινικό μητρό. Ειδικά προσόντα, κατοχή άδεια οδήγηση ταχύπλου σκάφους, ιατρική βεβαίωση υγείας και αρτιμέλειας. Εισαγωγικές εξετάσεις, πρακτική εξέταση στο θαλάσσιο σκι, wakeboard, εξέταση στην κολύμβηση και φαντάζομαι και στα λυκόμενα. Εξετάσεις και εξαιρέσεις. Οι εισαγωγικές πρακτικές εξετάσεις πριν από την έναρξη, τελικές εξετάσεις μετά τη λήξη των μαθημάτων, βαθμολογική κλίμακα 1 με 10. Αν πάρεις κάτω από 5, κόβεσαι. Εξαιρούνται από τις εισαγωγικές πρακτικές αυτοί οι οποίοι είναι απόφοιτοι ΤΕΦΑ και εν ενεργεία αθλητές. Το δίπλωμα το οποίο θα πάρει στα χέρια του, το πτυχίο, η άδεια, θα πάρει το πτυχίο του, αλλά η άδεια επαγγέλματος θα ανανεώνεται κάθε 2 χρόνια. Θα πρέπει δηλαδή online, ηλεκτρονικά, θα στέλνει ένα αντίγραφο του ποινικού μητρώου, έτσι, μια ιατρική βεβαίωση, όχι 3 γιατρούς, έτσι, αυτό το έχει διορθώσει ο Πανελλήνιος. Ήταν δύσκολο στα νησιά να βρίσκουμε ψυχολόγους, παθολόγους και όλους τους γιατρούς. Έτσι, ιατρική βεβαίωση καταλληλότητας και πιστοποιητικό παρακολούθησης σεμιναρίου πρώτων βοηθειών. Για να μπορέσει λοιπόν να έχει την άδεια λειτουργίας, θα πρέπει να ανανεώνει κάθε 2 χρόνια αυτά τα έγγραφα. Η δίκευση είναι η ασφάλεια. Έτσι. Πολύ σημαντικό, μίλησα και πριν, ασφάλεια, εξειδικευμένη εκπαίδευση και άρτια κατάρτιση, εκμηδενισμός ατυχημάτων ως απόλυτος στόχος. Μαζί με τον κύριο Πασχαλάκη όλα αυτά τα χρόνια, και τον ευχαριστώ, γιατί είναι παντού και πάντα. Από την πρώτη Γενική Συνέλευση και στη Σκιάθο και οπουδήποτε έχει δηλώσει παρόν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η ασφάλεια είναι και για εμάς πρωτεύον. Δεν νοείται κανένας να σκεφτεί ότι θα γίνει ένα τραγικό δυστύχημα στη σχολή του και αυτό πάμε να το εκμηδενήσουμε. Η ασφάλεια σημαίνει ανεβαίνουμε σε ένα level σαν επάγγελμα, σαν κλάδος και αυτό που θέλουμε και εμείς. Με το Safe Water Sports, το σωματείο μας, ο Πανελλήνιος, στη Σκιάθο, έχει υπογράψει μνημόνιο συνεργασίας με το Safe Water Sports. Έχουμε μια αγαστή συνεργασία σε όλα τα θέματα, μας έχει βοηθήσει σε πάρα πολλά και είμαστε μαζί και έχουμε την πρόταση τώρα, όπως αναφέρθηκε και από τον γραμματέα μας, κύριε Κουσταθανά, κύριε Πρόεδρε, να προχωρήσουμε σε ένα τέτοιο μνημόνιο συνεργασίας και εμείς, έτσι ώστε να υπάρχει αυτή η αλληλουχία, αυτή η συνέχεια για το καλό όλων. Τελειώνοντας, φορείς εποπτείας και θεσμική στήριξη. Συνεργασία αυτών των φορέων, Πανελλήνιος, Ελληνική Ομοσπονδία, Πανελλήνιος Σύνολος Προπονητών Θαλασσίου Σκι, της Κύπριος, ένα από τα μεγαλύτερα κεφάλαια και εκείνος, σε όλη τη πάντα δίπλα μας, πάντα μαζί μας. Δεν μπορώ να το πω, εγώ όταν νιώθω πρέπει να το εκφέρω. Είναι όπου έχει χρειαστεί, είναι άνθρωποι, όπως είπα, υπάρχει μια ομάδα ανθρώπων, υπάρχουν μια ομάδα μελών σε όλη την Ελλάδα, οι οποίοι έχουν στηρίξει, έτσι υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι το έχουν στηρίξει αυτό. Έτσι, οπότε εκτιμάμε και φυσικά και θα το πούμε. Το λιμενικό σώμα είναι πάντα δίπλα μας, οι λιμενικές αρχές είναι δίπλα μας σε κάθε μέρος, σε κάθε τόπο.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνεργασία. Όποτε έχουμε πάει, μας έχετε δεχτεί. Έχουμε προχωρήσει πάρα πολλά θέματα και σας ευχαριστούμε. Και το Safe Motorsports φυσικά είναι πάντα μαζί και προχωράμε κατά αυτόν τον τρόπο. Σας ευχαριστώ. Σου δίνω μια της προανήγγελε ο κύριος Αντιπρόεδρος. Έχετε το λόγο. Καλλιτεχνική παρουσίαση. Κοίτα, το σωτήρι την Αθήνα το μισήσει κάποιος δεν θα τα καταφέρει. Καλησπέρα σε όλους. Χρόνια πολλά στους εορτάζοντες. Πρέπει να ευχαριστήσω τους συναδέλφους. Τα είπανε όλα, δεν άφησαν τίποτα για μένα. Δεν έχω κάτι να συμπληρώσω. Πραγματικά έχει γίνει εκπληκτική δουλειά. Όλοι μαζί βοηθήσαμε σε αυτό. Είμαι και ο εκπρόσωπος των προπονητών στην Ομοσπονδία Θαλασσίου Σκι. Συνεργάζομαι πολύ στενά με τον πρόεδρο. Καταφέραμε, ήρθαμε όλοι σε επαφή, συνεργαστήκαμε και να το αποτέλεσμα. Το μόνο που θα σας πω, αν και αυτό ακόμα το είπατε, θα έπρεπε από τις σχολές αυτές που θα δημιουργήσουμε τώρα των χειριστών, η εκπαίδευση να κρατάει 4 χρόνια. Έτσι, συζητώντας με άλλους προπονητές, όλοι οι προπονητές είστε, οι μόνες αντιρρήσεις που είχα ήταν γιατί να υπάρξει ένα δίπλωμα εφάμιλο του δικού μας, που τέλος πάντων τα πρακτικά ή μάλλον τα θεωρητικά ήταν πολύ πιο δύσκολα, ήταν επίπεδου ΤΕΦΑ. Όλοι συμφωνήσαμε στο ότι με 2 χρόνια επιπλέον πρακτική εξάσκηση, ναι, αυτά τα παιδιά θα πρέπει να μπορούν να γίνουν υπεύθυνοι πόστου ή και να ανοίξουν μια δική τους επιχείρηση. Νομίζω ότι όλοι συμφωνείτε σε αυτό. Δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Τα είπατε όλα. Χάρηκα πολύ που είμαι εδώ και σας είδα όλους. Είναι πολύ θεμιτό για τις επιχειρήσεις μας. Τουλάχιστον θα δούμε πού θα καθίσει η μπίλια, δηλαδή στα 3 ή στα 4 ή στα 5 έδη. Αλλά θα έχουμε υπαλληλικό προσωπικό το οποίο θα είναι δηλαδή πρακτικά θα μάθει πολύ καλά τη δουλειά και θα βγει πάρα πολύ καλός οδηγός έλξης με γνώμονα πάντα την ασφάλεια. Λοιπόν, να περάσουμε στον επόμενο αγαπητό ομιλητή. Είναι ο Αντώνης Αραχοβίδης, Διευθυντής Σχολών της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, μαζί με την Ομοσπονδία. Έλα, Αντώνη. Καλησπέρα και από μένα. Να χαιρετήσω τους αξιότιμους προσκεκλημένους, το Διοικητικό Συμβούλιο, τους συνάδελφους και συναδέλφισες που βρίσκονται σήμερα μαζί μας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση στον Πανελλήνιο Σύνδεσμο Εκμισθωτών που μου έκανε να παρευρεθώ σήμερα στη συνάντησή σας και να κάνω μια ομιλία. Προσωπικά εγώ θα μιλήσω με την ιδιότητά μου ως Διευθυντής Σχολής Προπονητών τρίτου επίπεδου που πραγματοποιήθηκε το 24 και το 25 της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, καθώς και της επόμενης που θα πραγματοποιηθεί το επόμενο έτος. Θα ήθελα επίσης να κάνω μια εισαγωγή και να σας πω ότι έχω ασχοληθεί με το αθλητικό κομμάτι σαν προπονητής, ενώ τα τελευταία χρόνια δραστηριοποιούμε και εγώ στον χώρο της θαλάσσιας αναψυχής ξενοδοχειακή μονάδα στην Αττική, και ενώ παράλληλα έχω κάνει και τις ακαδημαϊκές μου σπουδές με την εκπόνηση μελετών στα αγωνίσματα του θαλασσίου σκι και wakeboard. Οπότε μπορώ να καταλάβω και τις δύο μεριές και το τι χρειάζεται ο κάθε τομέας και τι έχει ανάγκη. Πολλοί από εσάς θα έχετε παρακολουθήσει τα προηγούμενα χρόνια, θα έχετε φοιτήσει σε κάποια σχολή Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού και κάποιοι μπορεί να είστε υποψήφοι και να θέλετε να ασχοληθείτε με αυτό το κομμάτι. Οι συγκεκριμένες σχολές της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού ουσιαστικά έχουν ένα προκαθορισμένο πρόγραμμα σπουδών για τους πρώτους κύκλους μαθημάτων. Χωρίζονται σε 3 κύκλους. Οι 2 κύκλοι, ο πρώτος και ο δεύτερος, αποτελούνται από μαθήματα τα οποία είναι ίδια για όλους τους προπονητές ανεξαρτήτου αθλήματος. Και αυτό επικεντρώνεται σε θεμελιώδεις γνώσεις που οφείλει να έχει κάθε προπονητής
πάνω σε μαθήματα της ανατομίας, της φυσιολογίας, της φυσικοθεραπείας, της αθλητικής ψυχολογίας και πολλά άλλα, τα οποία διδάσκονται από πανεπιστημιακούς καθηγητές. Η γνώση που αποκτούν οι υποψήφοι μέσα από αυτές τις σχολές είναι μεγάλη και ουσιαστική. Από προσωπική εμπειρία και από επικοινωνία με τους φοιτητές των σχολών, ξέρω ότι στο τέλος, ενώ η διαδικασία της παρακολούθησης των μαθημάτων μπορεί να είναι επίπονη και χρονοβόρα, όλοι αναγνωρίζουν την αξία και αποκτούν στο τέλος της σχολής μια πιο σφαιρική εικόνα για το αντικείμενο που θέλουν να ασχοληθούν. Στη συνέχεια των 2 θεωρητικών κύκλων έρχεται τα ειδικά μαθήματα να το πλαισιώσουν, τα οποία θα αφορούν και την εξειδίκευση των υποψηφίων πάνω στο αντικείμενό τους. Τα αναγνωρισμένα στελέχη της Ομοσπονδίας, τα οποία καλούνται να αναλάβουν αυτόν τον τομέα, με τις γνώσεις τους και την εμπειρία τους δίνουν στους μελλοντικούς προπονητές όλα τα εργαλεία τα οποία θα τους βοηθήσουν να διδάξουν τα αγωνίσματα του θαλασσίου σκι σε όλες τις διαστάσεις τους. Οι σχολές αυτές, λόγω του συνδυασμού των πολλών ωρών θεωρίας και πράξης που έχουν, διαμορφώνουν και διευρύνουν πραγματικά τις γνώσεις των μελλοντικών προπονητών. Είτε αυτοί πρόκειται να δραστηριοποιηθούν στο αγωνιστικό πεδίο, είτε στον τομέα της αναψυχής. Αναγνωρίζω πως πολλά από τα μαθήματα που πραγματοποιούνται στις σχολές δεν έχουν πρακτική εφαρμογή στην καθημερινότητα των θαλασσίων μέσων αναψυχής. Πιστεύω όμως πως υπάρχουν περιθώρια προσαρμογής, έτσι ώστε το πρόγραμμα σπουδών και η ίδρυση των σχολών αυτών να συνδεθεί ακόμα περισσότερο με τις ανάγκες της αγοράς και περισσότερη εξειδίκευση πάνω στα θαλάσσια μέσα αναψυχής. Θα ήθελα επίσης να επισημάνω πριν που αναφέρατε πως το δίπλωμα θα είναι πιο ελαφρύ. Πιστεύω δεν είναι πιο ελαφρύ, είναι προσαρμοσμένο. Αυτό που θέλουμε να το προσαρμόσουμε. Θέλουμε να παρέχουμε πάλι την ίδια γνώση, όλοι να νιώθουν έτοιμοι και να εμπιστεύονται τον εαυτό τους και να μην είναι κάτι που να θεωρείται υποβαθμισμένο. Απλά ένα προσαρμοσμένο δίπλωμα στις ανάγκες της αγοράς. Άρα, βασικά, με καλύψανε όλοι οι προηγούμενοι που μιλήσανε και θέλω να αναφέρω τι χρειαζόμαστε λοιπόν για τη συγκεκριμένη σχολή. Θεωρητικά μαθήματα κορμού, τα οποία θα εισάγουν τον υποψήφιο στην έννοια της αθλητικής δραστηριότητας, γιατί καλώς ή κακώς θα έχουμε και το θαλασσιοσκι και γενικά είναι μια αθλητική δραστηριότητα όλο το πλαίσιο της θαλάσσιας αναψυχής και αυτό πιστεύω είναι υποχρεωτικό τα μαθήματα κορμού, διότι η γνώση πάντα συνδέεται με την παροχή υψηλής ποιότητας υπηρεσιών που προσφέρουν στους πελάτες και με την ασφάλεια που τους παρέχουμε. Επίσης, θεωρητικά μαθήματα που εμβαθύνουν στα αγωνίσματα του θαλασσίου σκι και στα θαλάσσια μέσα αναψυχής, ενώ η πρακτική άσκηση θα πρέπει να είναι άμεσα συνδεδεμένη με την έλξη των θαλασσίων μέσων αναψυχής και την αγορά εργασίας. Από τη δική μου πλευρά, πιστεύω και το γνωρίζω ότι η δημιουργία και η λειτουργία αυτών των σχολών από την Ομοσπονδία, μαζί με τα στελέχη της που έχουν τη τεχνογνωσία δεκαετιών, καθώς και με τον Πανελλήνιο Σύνδεσμο που είναι η φωνή του επαγγέλματος, μπορεί να προσφέρει μόνο άρτια και αξιόπιστα αποτελέσματα. Και θεωρώ πως είμαστε σε μια πολύ καλή κατεύθυνση. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνάδελφοι, κλείνοντας το θέμα, θα θέλαμε να το κλείσουμε όμορφα και ρομαντικά. Ένας άνθρωπος από τα παλιά, ο πατέρας Αρακοβίτης Γεώργιος, ποιος δεν το θυμάται, είναι αυτός ο οποίος χρόνια τώρα, έτσι, μας δίδαξε, μας έδειχνε το δρόμο και ο κλάδος πραγματικά πήρε σάρκα και οστά, έτσι, αναπτύχθηκε τόσο πολύ καλά, βάσει των γνώσεων και της κατεύθυνσης που είχε δώσει ο κύριος Αρακοβίτης. Είχα ακούσει, κύριε Αρακοβίτη, είχα ακούσει ότι ερχόταν και ο Παναγιώτης ο Σιώκης. Όλοι τον θυμόμαστε. Ελάτε να το κλείσουμε έτσι λίγο ρομαντικά, λίγο. Λοιπόν, παρακαλώ, θέλω να μας κάνετε ένα χαιρετισμό. Ένα χαιρετισμό. Δεν θα πω τίποτα.
Δεν πειράζει. Τα είπαν άλλοι. Τα γράφω και μετά δεν τα διαβάζω. Σας χαιρετώ όλους. Δεν κάνω ιδιαίτερες προσφωνήσεις. Αισθάνομαι σε ένα χώρο πραγματικά πολύ φιλικό. Τα τελευταία βράδια σκεφτόμουν, πήγα στο υπόγειο, στην αποθήκη, ανοίγω τα χαρτιά, βρήκα Σωτήρης Κύπριος, πόσα Κουφίδης, άλλους τώρα συγχωρεμένους, Κασιδοκοστέος εκεί πέρα, από το 84, ναι. Εγώ αισθάνομαι ότι είμαι πάντα κοντά, γιατί πραγματικά από το 84 που ξεκινήσαμε τις σχολές, γίναμε φίλοι όλοι. Δηλαδή όπου πάμε σε κάθε παραλία, γεια σου δάσκαλε, γεια σου δάσκαλε. Και πολλοί από εδώ είναι από τις τελευταίες σχολές. Τώρα λιγάκι εγώ σταμάτησα όχι να ασχολούμαι, ασχολούμαστε βεβαίως, αλλά βεβαίως πρέπει να ξέρετε ότι η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού απαιτεί ο διευθυντής σχολής να έχει και διδακτορικό, να έχει και τέτοια πράγματα, γιατί οι σχολές είναι των προπονητών. Και είναι κατόρθωμα που έγινε αυτό το πράγμα και οι τελευταίες σχολές με την μεγάλη πίεση της Ομοσπονδίας να είπες αθλητές, δεν σε διέκοψα τότε, να μην είναι αθλητές πλέον σχολές και το ξέρετε καλά που περάσατε. Αυτό δεν έγινε για καμιά άλλη σχολή. Έτσι. Μόνο για το σκι έγινε και βέβαια έπεσαν και λίγο οι απαιτήσεις που ζητάμε ένα απλό σκι. Και όχι κάτι άλλο, ούτε να είστε αθλητές και να έχετε λάβει μέρος σε αγώνες. Μπας περιπτώσει, τι άλλο να πω τώρα, να μην σας τρώω το χρόνο. Όχι, συνεχίστε μας. Αισθανόμαστε πραγματικά, επειδή λέμε για τη συνεργασία, αυτή έχει γίνει εκ των πραγμάτων. Στις σχολές που κάνουμε και το Γιάννη τον Κάνταρο τον είχαμε να διδάξει και το δάσκαλο πίσω εκεί, Αλέκο Δημόπουλος, με το Αλεξίδωτο, με πάθος ο Αλέκος εκεί με τα Αλεξίδωτα και πετάξαμε και θα ξαναπετάξουμε πιστεύω. Και αυτό το κατόρθωμα μακάρι να το καταφέρναμε, επειδή εγώ ασχολούμαι και με τη χειροδρομία πολλά χρόνια, και στο χώρο το δικό μας, που πραγματικά είναι ένα πρόβλημα και τα λέγαμε με τα παιδιά στις σχολές που κάναμε. Έχουμε και την αναψυχή. Δυστυχώς το Υπουργείο Αθλητισμού δεν έχει ακόμα να καταλάβει αυτό που θέλω με αυτόν τον εκπαιδευτή για την αναψυχή. Όπως θέλετε πέστε. Μαζί το αρχίζαμε. Όσον αφορά την Ιστιοσανίδα. Ενώ εκπαιδευτές υπάρχουν και για άλλα αθλήματα. Όχι στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα περνάστε όλοι προπονητές. Έχουμε αυτό το παγκόσμια πρωτοτυπία. Προσπαθούμε χρόνια γιατί την αναψυχή. Όπως έλεγα, δεν ανάγκη να είμαι προπονητής για να κάνω τα φουσκωτά, να το πω απλά. Έτσι. Αλλά άλλο για το... Και είναι ένα πρόβλημα αυτό. Προσπαθούμε να το κάνουμε, να το δώσουμε, να το καταλάβουμε. Το Υπουργείο Τουρισμού, το Υπουργείο του Αθλητισμού, να το πω έτσι. Φτάνουμε και σταματάμε. Εγώ πιστεύω ότι κάτι έγινε με αυτή την κίνηση και είναι πολύ σημαντικό. Έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, Πρόεδρε, ποιος τραβάει το κάρο, αυτοί 5-6, 2-3 από τους 10. Χρόνια. Ναι. Τίποτα άλλο, μακάρι όλα να περπατήσουν καλά και θα περπατήσουν. Γιατί αισθανόμαστε φίλοι. Τι να πω, στον χώρο αυτόν είμαστε. Χρόνια ολόκληρα. Εγώ μέτρησα τώρα αφαίρες από το 25 το 84, 41 χρόνια. Είναι πολλά. Είναι πολλά. Θα δώσω τα χαιρετίσματα στο Παναγιώτη, θα τα δώσω. Λοιπόν, να είστε καλά, καλή δύναμη. Η καινούργια σχολή ξεκινάει, έτσι. 15 με 17 υπάρχουν εξετάσεις πρακτικές και ελπίζουμε να πάει καλά. Άρχισε και εδώ ο Παναγάκος. Σε είδα. Και βέβαια, μην ξεχάσω και το φίλο μας το Θανάση. Πού είστε? Πού είσαι Θανάση? Δύναμη. Όχι, άνθρωποι που είναι στον χώρο και δουλέψαν στον χώρο. Δεν είναι μόνο, δεν διδάσκουν αυτοί που ξέρουν τα αθλητικά, αλλά είναι και άνθρωποι που είναι στο χαράκωμα της αναψυχής. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Εσείς να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ήθελα να πω κάτι τον κύριο Διευθυντή, τον καινούριο, καλή δύναμη, και επειδή είπαν να είναι και ο αρχηγός της αστυνομίας, είναι καλύτερος της λιμενικής. Είναι περισσότερο αναγκαίος εδώ σε αυτά τα πράγματα. Ο αρχηγός, καλά είναι ο αρχηγός, αλλά ο διευθυντής είναι πιο κοντά. Να είστε καλά, ευχαριστούμε κύριε Αρκοβίτη.
Παιδιά, θα σας ευχαριστήσουμε, ειδικά τους προσκεκλημένους μας, θα τους αποδεσμεύσουμε. Τέλος της πρώτης ενότητας, οποιαδήποτε ερώτηση για το συγκεκριμένο θέμα, είμαστε εδώ, στη δεύτερη ενότητα να τα πούμε μεταξύ μας και να ρωτήσετε και να απαντήσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Διευθυντή, τον κύριο Ζαΐμη, ευχαριστούμε Κώστα Αγαθέ και δώστε χαιρετίσματα στον Υφυπουργό. Να είστε καλά, καλές γιορτές και επανερχόμαστε στη δεύτερη ενότητα, διάλειμμα 15 λεπτών. Γιατί θα πάει Δευτέρα, θα το δούμε. Αν το κάνετε Δευτέρα, Δευτέρα να το κάνεις όμως δεν θα τη δεχτεί. Εγώ θα το φιλήσω. Ρε εσύ, Αντώνη, μια φωτογραφία να είμαστε μαζί, βρε. Είμαστε μαζί, βρε, το πιανάρι, Ναι. Και πήγαμε... Γεια σου. Πώς ήρθατε στην Ατελή. Πολλά. Πότε ήταν το 98, 99. Ποιος το νεκροτής. Στην Ομοσπονδία ήταν 12. Στην ΚΟ. Καλά. Όταν πήγαμε στην Φαντασία. Είχα τέτοια από την Τουρκία. Θυμάσαι. Τι είναι, Καλά, μια χαρά. Είμαστε έτοιμοι.